Έβρεχε εκείνο το πρωί. Όχι η ήπια βροχή που μαλακώνει τον κόσμο σε μια λυπημένη εικόνα, αλλά μια κρύα, σφοδρή καταιγίδα που χτυπούσε τη γη σαν τιμωρία. Ο ουρανός, ένα μολυβένιο φύλλο απελπισίας, κρεμόταν χαμηλά πάνω από το νεκροταφείο, σαν οι ίδιοι οι ουρανοί να θρηνούσαν. Θυμάμαι πως το λάσπη κολούσε στις στέρνες μου. Πως ο άνεμος τράβαγε το μαύρο παλτό μου σαν ένα απελπισμένο παιδί, παρακαλώντας με να μείνω. Αλλά τίποτα δεν συγκρίνονταν με την κενότητα που με έτρωγε στο στήθος καθώς στεκόμουν μπροστά στο φέρετρο του γιού μου. 27 χρονών, το μοναδικό μου παιδί, ο Δανιήλ μου. Η φωνή του ιερέα ήταν μουδιασμένη κάτω από τον θόρυβο της καταιγίδας και τη στατική στα αυτιά μου. Λόγια που προορίζονταν να παρηγορήσουν γίνονταν απλός θόρυβος. Οι άνθρωποι μαζεύονταν κάτω από ομπρέλες, ψιθυρίζοντας συλληπιτήρια, σκουπίζοντας τα μάτια τους. Στεκόμουν εκεί ακίνητος, χωρίς δάκρυα, μουδιασμένος. Δεν είχα κλάψει από τότε που πήρα το τηλεφώνημα πριν 2 εβδομάδες για το ατύχημα με τη φωτιά. Κανένα σώμα ανακτήσιμο, αλλά είχαμε τα υπολείμματα. Τουλάχιστον αυτά που μου είπαν ότι ήταν τα υπολείμματά του. Και τότε συνέβη. Το τηλέφωνο μου δόνησε στην τσέπη μου. Ήταν εκτός τόπου. Αδιάκριτο ακόμα, αλλά δεν με ένοιαζε. Το έβγαλα με μια μηχανική κίνηση, σκοπεύοντας να το κλείσω. Η οθόνη φωτίστηκε με έναν αριθμό που δεν αναγνώριζα. Ένα απλό μήνυμα εμφανίστηκε. Είμαι ζωντανός. Μην εμπιστεύεσαι τη γυναίκα μου. Για μια στιγμή, νόμιζα ότι ήταν κάποιο σκληρό αστείο, αλλά τα δάχτυλά μου έτρεμαν. Ο λαιμός μου έκλεισε. Γιατί υπήρχε ένα πράγμα που κανένας ξένος δεν μπορούσε να προσποιηθεί. Το όνομα επαφής άλλαξε στη μέση του μηνύματος. Τώρα έγραφε Δανιήλ, το ίδιο όνομα που είχα αποθηκεύσει για το γιο μου από τότε που πήρε το πρώτο του τηλέφωνο στα 15. Δεν άκουσα την τελευταία προσευχή. Δεν ένιωσα τα χέρια να σφίγγουν τον ώμο μου. Απλώς κοίταζα εκείνη την οθόνη, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, η όρασή μου θόλωνε. Ήταν ο γιος μου ζωντανός, ο Δανιήλ ήταν πάντα ο έξυπνος. Ακόμα και ως παιδί, είχε ένα χάρισμα να λύνει γρίφους, να βρίσκει λύσεις, να συνδέει σημεία που οι άλλοι έχαναν. Μια φορά μου είπε όταν ήταν 13 και αποσυναρμολογούσε ένα σπασμένο ρολόι για διασκέδαση. «Μαμά, τίποτα δεν είναι πραγματικά σπασμένο. Πρέπει απλώς να κοιτάξεις πιο προσεκτικά». Το μεγάλωσα μόνη μου αφού ο πατέρας του έφυγε όταν ο Δανιήλ ήταν 3. Ήμασταν κοντά, πιο κοντά από τις περισσότερες μητέρες και γιους. Μου έλεγε τα πάντα, ή έτσι νόμιζα. Γνώρισε τη Ρέιτσελ στο πανεπιστήμιο, μια φωτεινή, όμορφη φοιτήτρια δημοσιογραφίας με κοφτερά μάτια και ακόμα πιο κοφτερή γλώσσα. Θυμάμαι το πρώτο δείπνο που είχαμε μαζί. Φορούσε κόκκινο κραγιόν σαν όπλο και ρωτούσε πάρα πολλές ερωτήσεις για τα οικονομικά μας. Κάτι στο χαμόγελό της δεν έφτανε ποτέ στα μάτια της. Ο Δανιήλ, αν και ήταν γοητευμένος, έλεγε ότι τον προκαλούσε, ότι τον καταλάβαινε. Παντρεύτηκαν 2 χρόνια αργότερα. Στην αρχή, ήταν ευγενική, ακόμα και ζεστή. Αλλά μετά τον γάμο, απομακρύνθηκε. Τον κρατούσε απασχολημένο, τον κρατούσε ήσυχο. Μια φορά παρατήρησα μελανιές. Είπε ότι ήταν από ράγκμπι. Αλλά ο Δανιήλ ποτέ δεν έπαιξε ράγκμπι. Παρόλα αυτά, φαινόταν ευτυχισμένος στην επιφάνεια, ή προσποιούνταν καλά, και τώρα ήταν νεκρός. Εκτός αν ίσως δεν ήταν. 2. Δεν μπορούσα να δράσω στην κηδεία. Πάρα πολλά μάτια, πάρα πολλοί άνθρωποι. Η Ρέιτσελ έκλαιγε στον ώμο μου κατά τη διάρκεια της επικηδείας. Η μάσκαρά της είχε λερωθεί πάνω στο παλτό μου σαν μελάνι από μια δηλητηριώδη πένα. Την κράτησα αναισθητοποιημένη ενώ το μήνυμα καίγοντας στο μυαλό μου. Μετά την κηδεία, προσποιήθηκα ότι ένιωθα δύναμη, ζήτησα από τη φίλη μου Λίντα να με πάει σπίτι. Μέσα στο αυτοκίνητό μου, κοίταξα ξανά το μήνυμα. Έγραψα, αν είσαι πραγματικά εσύ, απόδειξέ το. Η απάντηση ήρθε μέσα σε δευτερόλεπτα. Όταν ήμουν 6, μου αγόρασε στα σεντόνια του αστροναύτη γιατί είπα ότι ήθελα να ζήσω στη σελήνη. Κοιμόμουν με έναν φακό για να μπορώ να προσποιούμε ότι η οροφή ήταν τα αστέρια. Κανείς δεν το ήξερε αυτό. Ούτε καν η Ρέιτσελ. Αλλά την επόμενη εβδομάδα πέρασε σε μια θολή κατάσταση παρανοίας και θλίψης. Το μήνυμα του Ντάνιελ εξηγούσε λίγα. Είπε ότι ήταν κρυμμένος, ότι δεν ήταν ασφαλές να καλέσει, ότι η Ρέιτσελ είχε προσπαθήσει να το σκοτώσει, ότι σχεδόν τα είχε καταφέρει. Στη συνέχεια έστειλε μια φωτογραφία. Θολή, αλλά αναμφισβήτητα δική του. Ουλέ στο πρόσωπό του, πιο αδύνατος, με μουσι που άρχιζε να φυτρώνει. Ήταν σε ένα μοτέλ κάπου, αλλά δεν θα έλεγε πού. Θα εξηγήσω τα πάντα, έγραψε. Αλλά πρώτα, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Και έτσι, ξαφνικά, ήμουν ξανά στον κόσμο του να είμαι ο προστάτης του Ντάνιελ. Μόνο που τώρα οι στοιχηματισμοί ήταν ζωή και θάνατος. Η έρευνα στη ζωή της Ρέιτσελ ήταν πιο εύκολη από μικρομετών ό,τι νόμιζα. Οι άνθρωποι μιλούν, ειδικά στη θλίψη.
Οι φίλοι της άφηναν πράγματα ακούσια. Χρηματικά προβλήματα, αργά βράδια, περίεργες κλήσεις. Ένας από τους συνεργάτες της το άφησε να διαρρεύσει. Είχε πρόσφατα αυξήσει μια πολιτική ασφάλιση ζωής για τον Ντάνιελ κατά $500,000. Είχε γίνει μόλις 3 μήνες πριν από το ατύχημα. Και μετά υπήρχε η αστυνομική αναφορά. Το ατύχημα είχε χαρακτηριστεί ύποπτο στην αρχή. Τα φρένα του Ντάνιελ είχαν κοπεί, αλλά η Ρέιτσελ ήταν γρήγορη να δώσει απαντήσεις. Είπε ότι ήταν καταθλιπτικός, αποσπασμένος, ότι οδηγούσε απερίσκεπτα. Η υπόθεση έκλεισε ως ατύχημα. Αλλά τώρα έβλεπα τις ρογμές. Επικοινώνησα με τον detective Lennox, έναν παλιό φίλο του αδερφού μου που είχε πεθάνει. Συμφώνησε να συναντηθούμε εκτός ρεπορτάζ. Όταν του έδειξα τα μηνύματα, το πρόσωπό του έγινε χλωμό. «Αυτό είναι τεράστιο», Μαριόν, είπε, με χαμηλή φωνή. «Αν αυτό είναι αληθινό, ο γιος σου μπορεί να είναι το θύμα απόπειρας δολοφονίας, και κάποιος έθαψε το λάθος σώμα, ή χειρότερα, κάποιος έθαψε το σωστό, και ο Ντάνιελ ήταν ένα φάντασμα που με τραβούσε στην τρέλα». Τη νύχτα εκείνη, τελικά κατέρευσα. Καθισμένη στο πάτωμα του παιδικού δωματίου του Ντάνιελ, κρατούσα τη συνομιλία και έκλαιγα όπως δεν είχα κλάψει από τότε που γεννήθηκε. Οι αναμνήσεις πλημμύρισαν. Πρώτα βήματα, γρατζουνισμένα γόνατα, βραδιά χορού, αργά βράδια με κακάο όταν δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Έκλαιγα μέχρι που δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Τι θα γινόταν αν με κορόιδευαν, τι θα γινόταν αν κυνηγούσα μια σκιά, τότε ήρθε άλλο ένα μήνυμα. Συναντήσε με σε 1 ώρα. Μοτέλ 39 εκτός δρόμου 8. Έλα μόνη. Το μοτέλ ήταν το είδος του μέρους όπου η ελπίδα πήγαινε να πεθάνει. Αναβοσβήνοντα νέων, ξεφλουδισμένος τείχος, η μυρωδιά παλιών τσιγάρων. Πάρκαρα κάτω από ένα σπασμένο φως και περίμενα. Τα χέρια μου έτρεμαν στο τιμόνι. Τότε εμφανίστηκε. Από τις σκιές ανάμεσα στα κτίρια, εμφανίστηκε ένας άντρας. Με κουκούλα, κουτσένοντας ελαφρώς, το πρόσωπό του μισοκριμμένο. Αλλά γνώριζα αυτή την κίνηση, γνώριζα αυτή την κλίση του κεφαλιού. Η καρδιά μου σχεδόν σταμάτησε. «Ντάνιελ». Τράβηξε την κουκούλα. «Ο γιος μου». Με ουλές αλλά ζωντανός. Αγκαλιαστήκαμε όπως οι άνθρωποι που πνίγονται. Σαν να μπορούσαμε να κλέψουμε πίσω τον χρόνο. Η ανάσα του κόλλησε στο αυτί μου και η δική μου στη δική του. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ένιωσα πραγματικά κάτι. Έπρεπε να την κάνω να πιστέψει ότι πέθανα. Είπε ότι δεν θα σταματούσε μέχρι να φύγω. Εξήγησε τα πάντα εκείνη τη νύχτα. Η Ρέιτσελ είχε εμπλακεί σε κάτι σκοτεινό. Ξέπλυμα χρημάτων μέσω μιας διαδικτυακής εταιρείας βιτρίνας. Όταν ο Ντάνιελ το ανακάλυψε και την απείλησε ότι θα το αναφέρει, τον συντούστησε σε σιωπή. Μετά ήρθαν οι απειλές, τα ψεύτικα ατυχήματα, η ψυχολογική κακοποίηση, μέχρι που τελικά παρέμβηκε στο αυτοκίνητό του. Επέζησε με δυσκολία και με τη βοήθεια ενός παλιού φίλου από το κολέγιο, προσποιήθηκε το θάνατό του. Η φωτιά, τα υπολείμματα, η ταυτότητα, όλα σκηνοθετημένα. Παρακολούθησε την κηδεία του από μια ζωντανή μετάδοση. «Είναι επικίνδυνη, μαμά. Δεν θα σταματήσει μέχρι να καθαρίσουν τα χρήματα και να παραμείνω νεκρός». 2. Σχεδιάσαμε ένα σχέδιο. Υποπλοκή 1. Ο παλιός φίλος του Ντάνιελ, ο Λέξ, ήταν ειδικός στην κυβερνοασφάλεια. Βοήθησε να συγκεντρωθούν αποδείξεις, email, τηλεφωνικές κλήσεις, κρυφές συναλλαγές. Χάκαραν το λογαριασμό της Ρέιτσελ στο cloud και βρήκαν αρχεία που εμπλέκουν όχι μόνο εκείνη, αλλά και άλλους που συμμετείχαν στο σχέδιο. Υποπλοκή 2. Ο αδελφός της Ρέιτσελ, ο Κρίς, ένας προβληματικός πρώην αστυνομικός, ήταν μέρος του. Είχε πρόσβαση, επαφές και χρέη, μεγάλα. Τον αντιμετωπίσαμε και μετά από μια έντονη, γεμάτη δάκρυα συζήτηση σε μια καφετέρια, συμφώνησε να φορέσει μικρόφωνο. Ήθελε να βγει κι αυτός. Δεν ήξερε ότι η Ρέιτσελ είχε φτάσει τόσο μακριά. Το δίχτυ άρχισε να σφίγγει μέχρι που η κορύφωση ήρθε σε μια αποθήκη κοντά στα λιμάνια. Κλισέ, το ξέρω, αλλά η πραγματική ζωή έχει έναν τρόπο να αντυχεί τη φαντασία. Η Ρέιτσελ συναντούσε έναν αγοραστή. Ανταλλάσσονταν χρήματα, αρχεία και μια νέα ταυτότητα. Ο Κρίς ήταν συνδεδεμένος. Ο Λενόξ και μια ομοσπονδιακή ομάδα άκουγαν. Ο Ντάνιελ παρέμεινε κρυμμένος, παρακολουθώντας μέσω μιας ροής από το χακαρισμένο ντρόουν του Λέξ. Η Ρέιτσελ γέλασε κατά τη διάρκεια της συνάντησης. «Έφυγε», είπε. «Νεκρός σαν σκόνη». Αυτός ο ηλίθιος δεν είχε ιδέα τι ήμουν ικανή να κάνω. Τότε ο Λενόξ έδωσε την εντολή. Συνελήφθη πριν το ηχό λέξεών της σβήσει. 2. Η λύση ήρθε αργά. Χρειάστηκαν μήνες για να καθαρίσει το όνομα του Ντάνιελ, ακόμα περισσότερο για να τον αναστήσουν νομικά. Τα χρήματα της ασφάλισης επιστράφηκαν. Η Ρέιτσελ και ο Κρίς πήγαν φυλακή.
Ο ιστός της εγκληματικότητας ξετυλίχθηκε, αλλά όχι πριν καταστραφούν περισσότερες ζωές. Ο Ντάνιελ παρέμεινε κρυμμένος για λίγο. Το τραύμα δεν εξαφανίζεται με τη δικαιοσύνη, αλλά τώρα είναι σπίτι. Άρχισε ξανά να διδάσκει ρομποτική σε ένα τοπικό κοινοτικό κολέγιο. Γελάει περισσότερο, αγκαλιάζει περισσότερο. Πίνουμε κακάο τη νύχτα, όπως πριν. Έχει μια ουλή στον αριστερό του κρόταφο που ακόμα πονάει όταν βρέχει. Όσο για μένα, έμαθα ότι η θλίψη δεν είναι πάντα ειλικρινής. Μερικές φορές είναι μια θέση για την αλήθεια. Μερικές φορές οι νεκροί επιστρέφουν όχι μόνο για να διεκδικήσουν τις ζωές τους, αλλά για να σου διδάξουν πώς να ζήσεις ξανά τη δική σου. 2. Το μάθημα. Άκου τα ένστικτά σου. Αγάπα βαθιά. Αμφισβήτησε την επιφάνεια. Και ποτέ μα ποτέ μην υποτιμάς τη δύναμη της αγάπης μιας μητέρας. Γιατί όταν ο κόσμος προσπάθησε να θάψει το γιο μου, μου έστειλε ένα μήνυμα και εγώ έσκαψα μέχρι να βρω την αλήθεια.